Καλησπέρα σας, παιδιά. Καλησπέρα, Paranormal Βόλος. Λοιπόν, τελευταίο live της ομάδας. Έχουμε 2 μήνες που την κάναμε την ομάδα. Παραπάνω, 3 μήνες, ναι. Τι θα συζητήσουμε σήμερα? Βασικά δεν κάνουμε live με έρευνα, έτσι. Δεν κάνουμε live με έρευνα, δεν είμαστε αυτής της άποψης με live για έρευνα. Όχι ότι δεν είμαστε γενικώς αυτής της άποψης με live για έρευνα, απλά για να κάνεις έρευνα θες άλλα πράγματα. Για να γίνει σωστή έρευνα. Ακούγεται και το σκυλί, Ναι, έχουμε paranormal κατάσταση. Έχουμε paranormal κατάσταση. Άστο, φώναξετε λίγο τη χοντρή. Όχι, περνάνε τα άλλα. Λοιπόν, σήμερα θα συζητήσουμε λίγο, θα κάνουμε ένα έτσι ρεζουμέ λίγο τις έρευνες όλες που έχουμε συζητήσει. Όλες μας τις έρευνες από την αρχή μέχρι την έναρξη της έρευνας που είχαμε στον παλαιό Πλάτωνο Αλμυρού. Και το καλοκαίρι, ο Νίκος μαζί με τον Γιάννη θα πάνε για έρευνες. Εγώ με τη Δήμητρα σκορπίζουμε γενικώς, όλοι μας. Θα πάνε για κάποιες έρευνες οι οποίες θα τις δείτε το χειμώνα, στο τέλος του καλοκαιριού. Ο λόγος αυτός είναι γιατί σκορπίζουμε όλοι, δεν υπάρχει το μοντάζ, το διαχειρίζομαι εγώ, το μοντάζ. Γι' αυτό και δεν γίνεται δηλαδή εκείνη τη στιγμή μακάρι να το ήξερε και ο Νίκος να το κάνει το μοντάζ απευθείας δηλαδή και να τα ανεβάζει. Οπότε οι έρευνες του καλοκαιριού θα περάσουν τον χειμώνα, οι έρευνες του καλοκαιριού. Τώρα, σχετικά με τις έρευνές μας, πάμε από την πρώτη έρευνα, η έναρξη της ομάδας, στον παλαιό Πλάτωνο Αλμυρού. Στον παλαιό Πλάτωνο Αλμυρού, παιδιά, είναι μία έρευνα η οποία δεν κάναμε μία σωστή έρευνα όπως έπρεπε να γίνει. Ήταν η έναρξη της ομάδας. Το έχουμε ξαναπεί. Εκεί θα ξαναπάμε. Έχουμε και μία πρόταση και θέλουμε να πούμε και βασικά μας είπε και ο Βασίλης ο Μπαντίδης να έρθει μαζί μας να ερευνήσει, να κάνει έρευνα μαζί μας. Οπότε το λέμε τώρα, αυτή τη στιγμή, όταν θα γυρίσουμε το χειμώνα, μία από τις καλές έρευνες, γιατί υπάρχει full ενεργειακό σημείο σε εκείνη την περιοχή, θα είναι μαζί με τον Βασίλη τον Μπαντίδη. Τώρα αν μας ακούει ο Βασίλης θα το ξέρει κιόλας, αλλά θα επικοινωνήσουμε και μαζί του. Εκεί πέρα, παιδιά, είναι ένα σημείο πολύ ενεργειακό. Εγώ προσωπικά δεν έχω ξαναπάει. Εδώ τα παιδιά πήγανε, το είδανε το σημείο, έχουν πάει πολλές φορές. Εγώ την πρώτη φορά που είχα πάει προσωπικά ήταν τέρμα ενεργειακό. Είχαμε πάει 5,5 ώρα, 5,5 κάπου εκεί ήταν. 5 ώρα, ναι. Υπάρχει μια εκκλησία εκεί πέρα, παιδιά, που μόλις μπείτε μέσα είναι τέρμα ενεργειακή. Ακόμα και 5 ώρα που πήγαμε που λένε ότι γίνεται χαμός και όλα αυτά, εμείς 4 άτομα κατευθείαν αισθανθήκαμε πολύ βαριά ατμόσφαιρα και δεν νιώθαμε καλά. Φανταστείτε τώρα να γίνει βράδυ έρευνα, έτσι. Υπάρχουν παιδιά μας αυτή τη στιγμή? Έχουμε, δεν κοιτάω τώρα πώς είναι, έχουμε τέτοιο. Να πούμε ένα γεια δηλαδή σε όλους. Ναι, καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Όσοι μας παρακολουθείτε, καλησπέρα σε όλους. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, ελεύθερα. Τώρα, σχετικά με τον παλαιό Πλάτωνο Αλμυρού, την καλή ιστορία και το τι έχουν βιώσει τα παιδιά εδώ πέρα, η Δήμητρα με τον Νίκο, θα σας το πούνε οι παιδιά. Καλησπέρα Μετάλλικα. Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Θέλετε να μιλήσετε λίγο για τον παλαιό Πλάτωνο, να πάρουμε λίγο από το τέλος προς την τελευταία έρευνα που έχω, για να το κάνουμε ένα ρεζουμέ όλα. Παλαιός Πλάτωνος, παιδιά. Ανάλυση δηλαδή. Η ιστορία είναι τεράστια. Είναι ένα χωριό το οποίο έχει χτιστεί πριν 4 αιώνες. Μια πολύ μεγάλη ιστορία. Έχει καεί 3 φορές. Έχει καεί 2 φορές από τους Γερμανούς, 1 από τους Τούρκους. Και έχουν κυνηγηθεί οι χριστιανοί κατά βάση. Έχουν κυνηγηθεί ακριβώς οι χριστιανοί, εξού και το παλαιός Πλάτανος και νέος Πλάτωνος αργότερα. Εκεί η Εκκλησία, δεν θα αναφέρουμε και πολλά πράγματα γιατί δυστυχώς οι άνθρωποι δεν σέβονται. Και καλό θα είναι όταν πάτε για κάποια έρευνα ή να κοιτάξετε κάτι να σεβαστείτε το χώρο. Δεν πάβει να είναι ιερός, ασχέτως αν υπάρχουν μέσα διάφορα ενεργειακά όντα, να το πούμε έτσι.
Εκεί η Εκκλησία μας έδωσε ενδείξεις και καλές και άσχημες. Στις πρώτες έρευνες που κάναμε 2 άτομα με την Δήμητρα, μας έριξε πέτρες, δηλαδή μας έδιωξε από το χώρο. Με το που φτάσαμε μύριζε λιβάνι και μύρο. Λιβάνι και μύρο. Με το που φτάσαμε ήταν κατά μεσήμερο, καλοκαίρι του 10... Κάτσε να θυμηθώ. Νομίζω το 19. Του 19, ναι. 18-19, ναι. Εκεί ήταν καλοκαίρι. Είχε μια πίστευτη μυρωδιά από λιβάνι. Ήταν κάτι φοβερό, παιδιά. Και με το που φτάσαμε στην πόρτα και κάναμε να την ανοίξουμε, να μπούμε μέσα, μας ήρθανε πέτρες. Κάποιος μας πέταξε πέτρες. Και αποφασίσαμε να μην συνεχίσουμε την έρευνα, ακόμη και αν ήταν μεσημέρι. Σε έρευνες που έχω πάει μόνος μου πιο πολλές φορές, δεν θα ήθελα να το κουβεντιάσω. Και καλό είναι να μην πάτε μόνοι σας, γιατί πέρα από την ενέργεια υπάρχουν και άγρια ζώα, παιδιά. Αυτό θα το έχετε στο μυαλό σας συνεχώς όταν πάτε για μια έρευνα. Τα αγριογούρνα είναι τόσα που μπορεί να σας σκοτώσουν πραγματικά. Και να το προσέχετε. Και γι' αυτό δεν ολοκληρώσαμε και την έρευνα ακριβώς. Τα αγριογούρνα μπορεί να σας σκοτώσουν. Κρατήστε το πολύ καλά αυτό που σας λέω στο κεφάλι σας. Είναι εκατοντάδες σε εκείνο το σημείο. Οπότε, καλό θα είναι να προσέχετε. Στην εκκλησία μέσα εκεί πέρα τι είχε γίνει, Νίκο? Στην εκκλησία μέσα. Γιατί με το που μπήκαμε στην εκκλησία μέσα, όταν κάναμε το τρέλερ, δηλαδή την έναρξη της ομάδας, εγώ προσωπικά και όταν φύγαμε μετά, δηλαδή βασικά, συγγνώμη, μπαίνουμε μέσα, δεν ανοίγουμε εξοπλισμό, τίποτα, φεύγουμε, αφήνουμε τη Δήμητρα στο αυτοκίνητο και ξαναπάμε 3 μας. Εσύ, εγώ και ο Γιάννης. Ακριβώς. Και παίρνουμε απαντήσεις και στο Spirit Box και στο EMF και. Ιδιαίτερα στο EMF αδιανόητη ενέργεια. Ναι. 5 η ώρα, το ξαναλέμε έτσι, 5 η ώρα το απόγευμα, παιδιά. Το απόγευμα. Καλησπέρα, Ραφαήλ. Βγαίνουμε λίγο έξω, στα δεξιά. Και αισθανόμαστε και οι 3 καλά. Μπαίνουμε μέσα ξανά το ίδιο. Εκεί πέρα τι έχει γίνει στην εκκλησία μέσα, ρε παιδί? Η εκκλησία ήταν γεμάτη. Την ώρα που ήρθαν οι Γερμανοί, ήταν γεμάτη με χριστιανούς, οι οποίοι κυνηγηθήκαν νυχτρά. Κάποιοι τους σκοτώσανε. Κάποιους που δεν προλάβανε, τους σκοτώσανε δυστυχώς και εντός του χώρου. Από ό,τι γνωρίζουμε. Δεν προλάβαμε να κάνουμε ολοκληρωμένη έρευνα, γιατί υπήρχε ένας κύριος εκεί που μας ενημέρωσε ότι κατεβαίναν τα κοπάδια με τα αγριογούρνα και έπρεπε να φύγουμε από το χώρο. Ακριβώς. Μας ενημέρωσε ότι δεν πρέπει να μείνουμε στο χώρο πιο αργά για αυτόν τον λόγο. Αλλιώς θα ψάχνατε και εμάς τώρα. Αλλιώς ήμασταν και εμείς οι ίδιοι, θα ψάχνατε για μας παρανόρμαλ οντότητα. Σε ευχαριστούμε, Ραφαέλη, σε ευχαριστούμε πολύ. Πάντα άψογα βίντεο, λέει ο τέτοιος ο Ραφαήλ. Να είσαι καλά. Τώρα, όπως είπαμε και πριν, ο παλαιός Πλάτωνος μένει να πάμε. Ναι. Απλά θα πάμε πολύ πιο οργανωμένοι και με πολλά άτομα για φύλαξη. Και με καλύτερο εξοπλισμό, εννοείται. Το χειμώνα θα μας δείτε 8πλάσιος από εξοπλισμό. Εκτός αυτού, να ξέρετε ότι ο παλαιός Πλάτωνος δεν έχει μόνο το σημείο εκείνο ενεργειακό, έχει και ακόμα ένα σημείο που θα το δείτε αργότερα. Ένα σπίτι δηλαδή που εκεί σφαγιάστηκε όλη η οικογένεια. Έκανα έρευνα το 2007 ή 2008, αν θυμάμαι καλά, σε εκείνο το σπίτι. Εκεί, παιδιά, είναι άκρως επικίνδυνο. Δηλαδή, αν μάθετε την ιστορία, το καλό είναι να μην πάτε. Ναι. Σε εκείνο το σημείο. Αλλά εμείς θα την κάνουμε την έρευνα παρά τα αυτά και σε εκείνο το σπίτι. Θα πάμε με τα παιδιά, τον εξοπλισμό και την προστασία την οποία προβλέπετε και από τα ζώα, αλλά και τη δική μας ατομική προστασία. Πινελόπη, αληθώς ο Κύριος. Να είσαι καλά. Χρόνια πολλά. Αληθώς ο Κύριος. Κάθε μέρος και μια, λέει, πονεμένη φρικτή ιστορία. Όχι πάντα. Όχι πάντα, ακριβώς. Όχι πάντα, Ραφαήλ. Παράδειγμα, παρόλο που υπάρχει σε εισαγωγικά, θα πάρουμε τώρα, εντάξει, θα το συζητήσουμε και πιο μετά, είπαμε, θα ξεκινήσουμε ένα ρεζουμέ τις έρευνές μας από το τέλος μέχρι... Και ας ρωτάνε τι θέλουν, Ναι. Ρωτάνε. Ό,τι θέλετε, παιδιά. Δηλαδή, τώρα ανοίγω μια εισαγωγή και θα την κλείσω αμέσως. Παράδειγμα, στην εκκλησία με τους κρεμασμένους έχουμε νιώσει και ζεστασιά, θετική ενέργεια. Την πρώτη έρευνα. Στη δεύτερη έρευνα πήραμε περισσότερες απαντήσεις. Οπότε
δεν είναι πάντα φρικτή ιστορία. Είναι φρικτή ιστορία, αλλά δεν ξέρεις τι αναζητάει η κάθε οντότητα σε κάποιον χώρο, έτσι. Και φυσικά στον παλαιό, κλείνω εισαγωγή, και στον παλαιό πλάτανο Αλμυρού πήγαμε και σε άλλα μέρη, έτσι. Υπάρχουν και κάποια σπίτια που είναι... Είναι χωριό φάντασμα στην κυριολεξία. Ναι. Είναι χωριό φάντασμα, το οποίο δεν έχει ερευνηθεί από κανέναν ερευνητή του Ghost Hunting. Ναι, ακριβώς. Τώρα, όπως σας είπαμε, παιδιά, αναμένεται μια πολύ σοβαρή έρευνα στον πλάτανο Αλμυρού σε πολλά σημεία, οπότε θα είναι ένα πολύ μεγάλο βίντεο για εμάς. Παρέα μας θα είναι και ο Βασίλης ο Μπατίδης. Του κάνουμε δημόσια online τώρα αυτή τη στιγμή πρόταση, αν μας ακούει, γιατί μας είπε ότι θέλει να έρθει μαζί μας με μία κάμερα και να παρακολουθήσει μία έρευνά μας. Οπότε θα χαρούμε να δεχτεί. Το χειμώνα θα έρθουμε πιο δυνατοί. Υπάρχει και άλλη πρόταση για τον Βασίλη. Θα την κουβεντιάσουμε από κοντά. Ακριβώς. Είναι και ακόμη ένα σπίτι το οποίο η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν θα ήθελα να πάω, αλλά επειδή είπαμε λεγόμαστε paranormal και στα μυαλά είμαστε paranormal, λογικά θα το ερευνήσουμε εκείνο το σπίτι. Υπάρχει πόλτερ εκεί. Θα το δούμε. Να το δούμε, θα το δούμε. Σιγά σιγά θα το δούμε. Είναι ένα σπίτι με πολύ δύσκολη ιστορία και πάρα πολλές μαρτυρίες το ότι έχει συμβεί γύρω από αυτό το σπίτι. Τώρα, είπαμε, θα πιάσουμε τις έρευνες από τα τελευταία, όχι βασικά από την έναρξη, μέχρι την τελευταία έρευνα. Το στοιχειωμένο σπίτι στο πεδίο βολής. Τι μας έδωσε εκεί στο πέρα? πεδίο βολής. Μας έδωσε πολύ και βασικά, πριν μιλήσεις, συγγνώμη Νίκο, εγώ ήθελα να ξαναπάω, αλλά σε κάθε έρευνα έχει και ένα αλλά, έτσι. Γεια σου Γεωργία, καλησπέρα. Έχει και ένα αλλά. Υπάρχουν παντού επικίνδυνα σημεία, έτσι. Υπάρχουν σκυλιά, υπάρχουν, βασικά εμείς είχαμε μπει τότε τελείως χωρίς να έχουμε κάνει έρευνα. Μπήκαμε μέσα, εκείνη την ώρα που είδατε ότι το φακό που έφεγα τα δωμάτια και σας έδινα εγώ τα δωμάτια, μπορεί να υπήρχε σκυλί. Μπορεί να υπήρχε κάποιος άστεγος, ναρκωμανής, κάτι. Ήτανε η αρχή, δεν είχαμε την εμπειρία αυτήν. Όχι, δεν είναι θέμα εμπειρίας. Όχι την εμπειρία για να πάμε με τέτοιο. Αναιρέσαμε τον κίνδυνο. Αναιρέσαμε τον κίνδυνο, ναι, ακριβώς. Ήταν μακριά από κατοικημένη περιοχή, οπότε δεν σκεφτήκαμε. Και αν δεν μας έλεγε ο Τσουμπάνης για τα σκυλιά, θα είχαμε πρόβλημα. Ακριβώς. Τώρα, δεν σκεφτήκαμε για τα σκυλιά καθόλου, ήμασταν, ναι, ούτε καν. Τώρα, σε αυτή την έρευνα, σε αυτό το σημείο, εκεί πέρα την περιοχή, ερχόμενοι από Βόλο, και τώρα λέμε τοποθεσίες οι οποίοι ίσως όσοι είναι από Βόλο γνωρίζουν, ερχόμενοι δηλαδή προς Γλαφυρά, σε εκείνο το σημείο πάρα πολλοί, και εγώ και η Δήμητρα και πάρα πολλοί, αν ακούσετε μαρτυρίες, έχουμε δει πάρα πολλά πράγματα. Πολλά φαινόμενα. UFO, σπήρα στον ουρανό. Φώτα έντονα και UFO στεκόμενο 5 μέρες εκεί πέρα και το κοιτούσαν με τετρία τα φώτα. Ναι. 5 μέρες συνεχόμενα εκεί πέρα. Και έτσι αποφασίσαμε να πάμε λίγο σε αυτό το σπίτι από κάτω που είναι εκεί, χωρίς να ξέρουμε ούτε καν την ιστορία. Ποιος έχει πεθάνει μέσα, πώς πέθανε και γιατί πέθανε και όλα αυτά. Γιατί εγκαταλείφθηκε. Ακριβώς, γιατί εγκαταλείφθηκε και μας έδωσε πολλά σημεία. Ήταν μία από τις δυνατές, ας το πούμε εισαγωγικά, έρευνες. Προφανώς έχουν γίνει τελετές όμως εκεί μέσα, γιατί ήταν πολλά σύμβολα στους τοίχους και... Καλησπέρα Νίκο. Ναι, όντως, λέει, τα πεδία μαχών έχουν ενδιαφέρον. Εμπεξή, το πεδίο της μάχης δεν είναι εκεί πέρα ακριβώς εκείνο το σημείο που είναι. Ναι, το πεδίο βολής είναι λίγο πιο πέρα. Εκεί για την ιστορία, αγαπητέ, αν γνωρίζεις από Βόλο, ήταν πέρασμα ανταρτών, οι οποίοι πηγαίνανε από το λιμάνι, από τα λιμάνια μάλλον, του Βόλου, στην πίσω, στο νότιο Πήλιο. Οπότε καταλαβαίνεις ότι και εκεί υπήρχαν θάνατοι και υπάρχουν σημεία που ακόμη είναι νεκροί που δεν ανακαλύφθηκαν. Και το σπίτι αυτό είχε και έναν ανεμόμυλο. Ακριβώς. Νερόμυλο, ανεμόμυλο, μάλλον που λειτουργούσε με νερό, ο οποίος έπεσε. Έπεσε.
Ναι. Και ακούγονται ήχοι από κάτω από το ριάκι το βράδυ. Και όχι μόνο ήχοι. Εμείς είχαμε πάει βράδυ. Είναι τούνελ, λένε από ναι. κάτω. Και πήραμε και ένδειξη στο EMF, ένα περίεργο σύμβολο στον τοίχο που εξήγηση δεν μπορεί να δώσει κανένας. Αστρικό σύμβολο είναι. Ίσως να είναι αστρικό ή κάποια τελετή στον τοίχο άγνωστο σε εμάς και το είδαμε τελείως τυχαία εκείνη τη στιγμή. Πήραμε απαντήσεις από κάτω από το υπόγειο, το οποίο δεν υπήρχε πρόσβαση στο υπόγειο. Ακούγαμε συνέχεια βήματα, χτύπους, συνέχεια. Έτσι, δεν μιλάμε για poltergeist, αλλά είχαμε δηλαδή ενδείξεις πάρα πολλές. Στο EMF δεν πήραμε τίποτα. Στις κάμερες και όταν ήμασταν εκεί πέρα, συνέχεια... Συγγνώμη, στο EMF, στο EVP ήθελα να πω. Στο EMF πήραμε απαντήσεις στο EMF, στις κάμερες, πήραμε δηλαδή αρκετές απαντήσεις. Τώρα, εγώ είμαι της άποψης, εφόσον το ξαναερευνήσουμε, το χειμώνα που θα ξαναεπιστρέψουμε πάλι, γιατί τώρα σκορπίζει η ομάδα, να ξαναπάμε και να γίνει μια πιο καλύτερη έρευνα εκεί πέρα. Και εννοείται ο εξοπλισμός τώρα που θα έχουμε θα είναι πολύ πιο τεράστιος, έτσι, εξελιγμένος. Οπότε αυτό το σπίτι θα το ερευνήσουμε, θα μάθουμε και λίγο την ιστορία, για να σας κάνουμε ένα τρέιλερ λίγο την ιστορία, θα το ερευνήσουμε λιγάκι και θα ξαναεπιστρέψουμε σε εκείνο το σπίτι. Τώρα, το σπίτι με τους 3 θανάτους. Εκεί είναι ένα περίεργο πράγμα. Ναι, την ημέρα μας έδινε ενδείξεις, ακριβώς, το βράδυ δεν έδινε σχετικά τίποτα. Αλλά το βράδυ της έρευνας μας έδωσε πάρα πολύ. Ναι, το βράδυ της έρευνας έγινε μακελιό. Απίστευτο, μακελιό. Το βράδυ της έρευνας, παιδιά, ήταν τα EMF κόντευαν να τελειώσουν οι μπαταρίες. Ένα διανόητο πράγμα. Και όταν τα πνεύματα τα προκαλούσαμε, υπήρχαν ακόμη πιο έντονες αντιδράσεις όταν περάζαμε τα προσωπικά τους αντικείμενα. Και το έδειχνε ότι. Ακριβώς, η σκιά. Αυτό έδειχνε ότι δεν ήθελαν ενόχληση. Δεν ήταν πόλτερ, αλλά ίσως και να γινόταν αν συνεχίζαμε. Ναι, όντως. Και ήταν, βασικά, όταν μπαίνοντας μέσα τη μέρα που πήγαμε και τραβήξαμε το τρέιλερ, είχαμε και τη μέρα, παιδιά, στα EMF. Έτσι, το ανεβάσαμε και στο τρέιλερ. Κάναμε ένα μικρό σφάλμα εκεί που βάλαμε μια προστασία που ίσως δεν έπρεπε να μπει. Και θα την πούμε την προστασία. Η προστασία είναι όπως είχαμε πει και στο πρώτο live που είχαμε κάνει. Νομίζω το πρώτο ήταν. Το πρώτο ήταν. Είναι η προστασία γκί. Το φυτό γκί. Ψάξτε να βρείτε τι εστί γκί. Φυτό είναι ενεργειακό, καθαρά ενεργειακό φυτό και θα καταλάβετε όλοι σας για το τι προστασία μιλάμε. Εν τω μεταξύ, πήραμε απάντηση από την κάμερα, κανονικά, που είπε το 6 και το 4. Έβαλε και τον εαυτό του μέσα η οντότητα, ενώ ήμασταν 3 μέσα. Έβαλε και τον εαυτό του μέσα η οντότητα. Εγώ τράβαγα απ' έξω βίντεο. Απ' έξω βίντεο ήταν η Δήμητρα μόνη της. Θα ανέβει αυτό το βίντεο το απ' έξω, γιατί ξεχάσαμε να το βάλουμε στο μοντάζ. Θα ανέβει ως έξτρα, ναι. Ως έξτρα, που δείχνει το φως που τρεμοπαίζει όταν εμείς κάναμε έρευνα. Ναι. Σε άλλο δωμάτιο το μέσα τρεμοπαίζει. Τραβούσε ενέργεια από τις συσκευές μας. Μόνος μου πάνω στον επάνω όροφο, ήταν τα παιδιά από κάτω, εγώ μόνος μου πάνω στον επάνω όροφο κουνήθηκε η ντουλάπα μόνη της και γυρίζοντας με το EMF και με την κάμερα είχα και ένδειξη στο EMF. Δηλαδή ήταν ένα σπίτι, όντως πραγματικά δεν περιμέναμε να μας δώσει και όμως μας έδωσε πάρα πολλά τέτοιο. Όχι, σε αυτό το σπίτι δεν θα ξαναεπιστρέψουμε, εννοείται σε αυτά ό,τι ήταν να δώσει το έδωσε, ναι. Τόσο είναι δύσκολη η πρόσβασή μας και η άδεια. Ναι, εντάξει, ναι, δηλαδή υπάρχουν ακόμα συγγενείς από πίσω οι οποίοι το έχουν. Ακριβώς. Ναι. Θα γίνει μια έρευνα πολύ μεγάλη, να ξέρετε, και στα 2 σανατόρια του Βόλου, γιατί για όσους γνωρίζουν το σανατόριο του Βόλου δεν ήταν ένα, ήταν 2 τα σανατόρια του Βόλου. Ακριβώς. Θα κάνω μια έρευνα μόνος μου όταν τα παιδιά θα φύγουν, ενδεικτική, για να δω τι δίνει και στα 2 σανατόρια αναλόγως του πώς θα έχω τη βοήθεια και την πρόσβαση. Και σιγά σιγά θα δείτε μία από τις μεγαλύτερες έρευνες σε σημείο που δεν έχουν ακόμη ερευνηθεί από κανέναν. Και ξαναλέμε, έτσι, τα επεισόδια του καλοκαιριού θα ανέβουν το χειμώνα, που θα γυρίσουμε εμείς επειδή δουλεύουμε. Τα επεισόδια του καλοκαιριού θα ανέβουν το χειμώνα, οπότε ό,τι θα δείτε το χειμώνα θα είναι από το καλοκαίρι. Και ενδιάμεσα όταν τελειώσουν αυτά τα επεισόδια θα ξαναμαζευτούμε να κάνουμε τις καινούργιες έρευνες. Επειδή τώρα σκορπίζουμε και είναι το τελευταίο live αυτό,
ο Νίκος με το Γιάννη μένει πίσω, θα πάνε για κάποιες έρευνες, θα δούμε τι μπορούν να καταγράψουν τα παιδιά, να πούμε, αυτά θα ανέβουν όλα τα βίντεο. Θα γίνει επεξεργασία και θα ανέβουν τα βίντεο. Και εγώ με το Θανάσιο. Ενδεικτικές είναι οι έρευνες. Ναι, ακριβώς. Ναι. Ενδεικτικές είναι οι έρευνες που θα κάνουμε. Ναι, ακριβώς. Να δούμε αν υπάρχει κάτι. Λοιπόν, εκκλησία με τους κρεμασμένους, παιδιά. Εκεί πήγαμε 3 φορές. 3 φορές. 2. 3. Πρώτη μέρα έναρξης. Μπράβο. Μας έδειξε στο σημείο, την ιστορία βασικά. Μας έδειξες. Πήγαμε μία που είχαμε και όλη η ομάδα, να πούμε, και μία ακόμα εγώ, ο Νίκος και η Δήμητρα. Αυτό το σημείο, παιδιά, πραγματικά και στο EVP ανέβηκε και στο EVP είχαμε ενδείξεις. Το έχουμε ανεβάσει. Η κάμερα κατέγραψε οντότητες να περνάνε από δίπλα. Και η κάμερα κατέγραψε. Και η αίσθηση εκεί πέρα είναι απίστευτη. Και στο Spirit Box είχαμε, παρόλο που είναι εκκλησία, έτσι, δηλαδή, και να πούμε και κάτι τώρα, παιδιά, δεν έχουμε κάτι με τις εκκλησίες, έτσι. Δεν είμαστε τίποτα, πάμε μόνο σε εκκλησίες. Από τη στιγμή που υπάρχει καταγεγραμμένη ιστορία και από πίσω υπάρχει φρικτή ιστορία, εμείς πάμε για έρευνα. Και όπου μπορούμε να έχουμε και πρόσβαση, βασικό. Ναι, γιατί ακριβώς. οι άδειες δεν δίνονται εύκολα πλέον από τους συγγενείς για σπίτια. Γιατί θέλουν να τα πουλήσουν οι άνθρωποι και φοβούνται τι ιστορία θα την παραδείσουν. Οπότε λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Οπότε σε εκείνο το σημείο ήταν την πρώτη έρευνα, εντάξει, δεν μας έδωσε τόσο πολλά. Είχαμε βασικά και στο EMF, είχαμε και στο Spirit Box. Λίγα, ναι. Το θέμα είναι ότι εκεί η οντότητα ή οντότητες, δεν ξέρω αν ήταν 1-2, ήταν ότι ήθελε έξω από την εκκλησία να μας δώσει. Μας έβγαζε συνεχώς έξω από το χώρο της εκκλησίας. Ακριβώς. Και όχι στο δέντρο που κρεμαστήκανε οι άνθρωποι. Μπράβο. Ήταν απίστευτο. Ναι, λέει ο Μετάλλικα, ναι, λέει, και μετά πηγαίνουμε εμείς οι ενοικιαστές και τα βλέπουμε όλα. Γεια σου ρε Μετάλλικα. Σωστός. Ναι. Δηλαδή, τώρα έχουμε και μας ήρθε ένα email προχθές, το οποίο η έρευνα αυτή θα γίνει το χειμώνα στη Λάρισα, στο κέντρο της Λάρισσας. Υπάρχει ένα σπίτι το οποίο έχει αλλάξει 20 άτομα νικάριδες. Ναι. Και φεύγουν βράδυ, όλοι, τρέχοντας. Το έχει ένας παππούς, το έχει. Μπορούμε να έρθουμε σε επαφή, οπότε θα γίνει και εκεί μια πολύ καλή έρευνα στη Λάρισα. Οπότε τώρα κλείνουμε την εισαγωγή, ξανανοίγουμε την εισαγωγή με τους κρεμασμένους. Για μένα ήταν μια πολύ καλή έρευνα εκεί πέρα, παιδιά. Έδωσε πολλά κομμάτια. Πολλά τέτοια κομμάτια που... Η αλήθεια είναι ότι κάναμε πολλές έρευνες ενδιάμεσα από αυτές που ανεβήκανε. Κάναμε. Απλά για άλλους λόγους δεν μπορέσαμε να τις ανεβάσουμε. Όπως αυτό με το σπίτι που πουλήθηκε εν τέλει και δεν μπορούμε να ανεβάσουμε το βίντεο γιατί οι ιδιοκτήτες δεν μας αφήνουν. Όχι, δεν μας αφήνουν. Ναι. Δεν μπορεί να το δουν όλους και να σου κάνει μήνυση. Ναι. Στις γραμμές του τρένου που πήγαμε για τον άνθρωπο που αυτοκτόνησε, για ευνόητους λόγους δεν μας αφήσαν οι συγγενείς, γιατί ξέρουν το μέρος στην περιοχή. Εντάξει, και πάνω απ' όλα δεν τα πιστεύουν όλοι αυτά, έτσι. Ναι. Δεν είναι... Και δεν μπορούμε να... Έχουμε κάνει έρευνες, απλά δεν μπορούμε να τις ανεβάσουμε αυτές τις έρευνες. Δεν επιτρέπεται, είναι θέμα σεβασμού και... Έτσι ακριβώς. Αλλά η εκκλησία με τους κρεμασμένους ήταν μια πολύ καλή έρευνα, παιδιά, παρόλο που είχαμε στήσει και κάμερες εκεί πέρα. Είναι μια απομονωμένη εκκλησία. Εντάξει, εννοείται δεν πρόκειται για να ξαναπάμε, έτσι. Υπάρχει και μοναστήρι, το οποίο θα ερευνήσουμε αργότερα. Ναι. Ένα πολύ παλιό νεκροταφείο. Εκεί. Λοιπόν. Υπάρχουν στα Σκαριά. Υπάρχει στα Σκαριά έρευνα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνη και εκείνη η έρευνα στο μοναστήρι που είναι... Πιστεύω τέλος Οκτωβρίου θα κάνουμε εκεί. Γίνονται και μέρα έρευνες. Τελειώνει σε λίγο το ρεζουμέ και περιμένουμε ερωτήσεις. Εμείς εδώ πέρα, βασικά τα live που κάνουμε, παιδιά, απαντάτε εσείς, ρωτάτε εσείς, απαντάμε εμείς. Και το αντίθετο, έτσι. Δεν παίρνουμε το μονόλογο για να μιλάμε μόνο εμείς. Όσο μιλάμε, μπορείτε να είστε και στο chat ενεργοί. Απλά κάνουμε ένα ρεζουμέ λίγο τις ερευνές μας. Αναλύουμε δηλαδή τις ερευνές μας. Λοιπόν, στον τόπο με τις έντονες παραφυσικές δραστηριότητες. Δεν θα πω
όνομα τέτοιο. Εκεί είναι, παιδιά, για μένα προσωπικά, αν μπορώ να το κατατάξω, είναι μία από τις καλύτερες έρευνες μέχρι τώρα που έχουμε κάνει. Κάτσε κι άλλες. Όχι, και στο σπίτι. Εμείς που κάναμε. Και στο σπίτι είναι καλή. Είχε απίστευτη ενέργεια το σπίτι. Όχι, θέλω να σου πω, είναι καλή έρευνα, γιατί πήραμε ερώτηση-απάντηση. Ερώτηση-απάντηση. Ναι, έτσι. Ενώ στο σπίτι είχαμε ερώτηση-απάντηση, αλλά. Όχι, ενώ το σπίτι που πουλήθηκε και ακούγαμε τα βήματα. Θα το πούμε έπειτα αυτό, στο τέλος. Και θα μιλήσουμε και για τώρα και θα μιλήσουμε και για τις έρευνες οι οποίες δεν ανέβηκαν, έτσι. Που είναι. Μπορώ να κάνω και ένα τρέιλερ. Μπορεί να κάνω έτσι ένα μεγάλο τρέιλερ με τις έρευνες, να μην φαίνεται. Θα το δούμε, θα το δείτε. Μπορεί να είναι και το τελευταίο βίντεο μας. Δεν ξέρω, αναλόγως. Θα συνηθώ εδώ πέρα λίγο με την ομάδα. Λοιπόν, στο σημείο με τα έντονα παραφυσικά, όντως το κοριτσάκι με άγγιξε στο χέρι. Το ακούγεται κιόλας που λέει χέρι. Ναι. Η ζέστη ήταν απίστευτη που ένιωθα πάνω μου. Αλλά υπήρχε και μια άλλη πολύ άσχημη οντότητα, η οποία δεν το άφηνε. Και ακούγαμε συνεχώς τις κούνιες να κουνιούνται. Δείξε μας υλικό, λέει ο Μετάλλικα. Θα δούμε. Μετάλλικα, κάτσε ένα τέτοιο και θα δούμε. Βασικά σε 3 μέρες σκορπιδόμεθα όλοι. Οπότε αν προλαβαίνω κι εγώ να κάνω λίγο το μοντάζ, θα το κοιτάξω. Παιδιά, εντάξει, ήταν πολύ καλή έρευνα. Το σημείο με τις έντονες. Πολύ απλή, γιατί είχαμε 2 πράγματα όλα και όλα μαζί μας. Μία κάμερα, ένα EVP. Σε αυτή την έρευνα αναφέρθηκε ο Σάμαν Λάικαν από τους Invisible Lycan Team. Σε αυτή την έρευνα και μας πρότεινε, τώρα λέμε ονόματα τα οποία ίσως όσοι ψάχνονται και με την εναλλακτική πληροφορία λίγο και με αυτά, θα καταλαβαίνουν για ποιο άτομο μιλάω, έτσι. Για το Σάμαν Λάικαν είναι ερευνητής του παραφυσικού. Τυχαίνει εγώ να είμαι και αρθογράφος των Σάμαν Λάικαν. Δεν θα πω λίγο κωδικό όνομα, αλλά έχω γράψει και εγώ αρκετά άρθρα στο site και είμαι και συνεργάτης του Σάμαν Λάικαν. Το είπε και ο Βασίλης ο Μπαντίδης στην εκπομπή, οπότε δεν χρειάζεται πλέον για να το κρύψω εδώ. Λοιπόν, μας πρότεινε δηλαδή ο Σάμαν το βίντεο αυτό που περνάνε οι οντότητες που είναι τελείως αληθοφανή, το έχει βάλει στην κατηγορία ότι δεν είναι μοντάζ, ότι είναι τελείως αληθοφανή. Μας πρότεινε να το στείλουμε στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, αν το λέω καλά. Υπάρχει ένας συγγραφέας ερευνητής παραφυσικού εκεί πέρα για να το δει και να μας στείλει επιβεβαίωση ότι είναι αληθινό. Ήταν και ο Bright κάποτε. Ο Bright, σωστά. Ήταν και ο Bright κάποτε, δυστυχώς ο Bright σταμάτησε τις έρευνες, δεν ξέρω για τους δικούς του λόγους προφανώς. Ναι, εκείνος ο άνθρωπος. Καταπληκτικός πάνω στο αντικείμενο. Ναι, στο δεν ξέρω ότι θα μπορούσε να έχουν καταγράψει κάμερες αν τις είχαμε στήσει, αλλά δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Αυτό το εξηγούμε άλλωστε στο βίντεο του λόγου. Ναι. Και πραγματικά η αίσθηση ήταν απίστευτη, γιατί νιώθαμε συνέχεια παρουσίες και ακούγαμε και ήχους διάφορους. Ναι. Από τις παρουσίες ήχους, όχι ζώα και... Ναι. Και μας πρότεινε να το στείλουμε εκεί. Εγώ θα το κάνουμε ένα copy-paste. Μόνο εκείνο το σημείο μπορούμε και είμαστε στη διάθεση να το στείλουμε στον επιστήμονα αυτόν, τον συγγραφέα και ερευνητή και να πάρουμε την όποια πιστοποίηση ότι το βίντεο είναι όντως αληθινό και δεν είναι... Και δεν είναι δηλαδή μοντάζ, fake. Ναι. Δεν υπάρχει επεξεργασία, γιατί οι κάμερες μας, παιδιά, είναι απλές. Ό,τι βλέπετε είναι το αυθεντικό που τραβάμε. Και να ξαναθυμάστε κάτι, σε κάποια έρευνα, για να καταλάβετε τη διαφορά μεταξύ του ψεύτικου και του αληθινού, να θυμάστε ένα πράγμα. Θα κοιτάτε πάντα τα τικ των καμερών. Σε οποιαδήποτε έρευνα είναι αυτή. Δηλαδή, αν εμείς θέλαμε να κάνουμε ένα, να το πούμε έτσι, ψεύτικο, θα βλέπατε ότι όσο συνεχίζει το βίντεο και περπατά, στο ψεύτικο θα υπήρχε αυτό το πράγμα. Ναι, με γυμνό μάτι δεν φαίνεται, αλλά αν το παρατηρήσεις, φαίνεται. Σε εμάς δεν υπάρχει αυτό το τικ. Υπάρχει η συνεχή ροή. Δεν σταματά ποτέ. Είτε θα είναι η περίφρονη κάμερα που θα έχουμε αργότερα, είτε θα είναι θερμική, είτε θα είναι οτιδήποτε. Να θυμάστε αυτό που σας είπα, το κολπάκι, ότι φαίνεται συνεχώς αυτό το άτιμο το τικ.
Γράφαμε σε απόλυτο σκοτάδι, με ένα μικρό Ακριβώς, φακό, και η επεξεργασία έγινε μετά στο μοντάζ για να φανεί η Night Vision. Όχι, η κάμερα μπαίνει αυτόματα στη Night Vision. Αυτόματα μπαίνει στη Night Vision, ναι. Ότι ήταν απόλυτο σκοτάδι, παιδιά. Απλά ο εξοπλισμός που είναι να αγοράσουμε αυτή τη στιγμή και είμαι σε έρευνα για να τον αγοράσουμε, η Night Vision είναι πανάκριβες, παιδιά. Γιατί δεν θέλουμε να πάμε σε μια Night Vision της πλάκας. Την κάνουμε κι εμείς Night Vision. Δεν είναι πολύ δύσκολο. Εντάξει. Την κάνουμε κι εμείς. Γιατί θέλουμε μια Night Vision υπερήθρων μαζί με εγγραφής, η οποία στοιχίζει από 800 μέχρι 1300 ευρώ. Το ξέρω. Είναι πανάκριβη, παιδιά. Το ξέρω. Και καταλαβαίνετε ότι σιγά σιγά θα μπούμε σε ένα άλλο εξοπλισμό. Στον οποίο θα βλέπετε και live πλέον έρευνες μέσω ίντερνετ. Θα τις βλέπετε μαζί μας. Ό,τι βλέπουν τα μάτια μας. Ό,τι θα βλέπουμε εμείς, θα βλέπετε κι εσείς. Και κάτι για τις live έρευνες, παιδιά. Όταν γίνεται μια live έρευνα, συγγνώμη, δεν έχεις αυτό εδώ πέρα και τραβάς. Ακριβώς. Και αυτό εκπέμπει τέτοιο. Το αφήνεις σε ένα σημείο hot spot εκεί και έχεις την κάμερα την κανονική που έχει Wi-Fi. Ακριβώς. Δηλαδή, επειδή έγινε ένα θέμα, τώρα προχθές νομίζω το διάβασα λίγο τέτοιο, πολλοί ερευνητές και δεν το κατηγορώ, καλά κάνουν και πηγαίνουν, ο καθένας ερευνεί με το διαφορετικό του τρόπο. Παράδειγμα, εγώ δεν είμαι φαν του Rainpot. Δεν είμαι φαν. Εγώ το αμφισβητώ, το Rainpot. Έτσι, δεν είμαι φαν του που περνάει και χτυπάει το κουδουνάκι γκλινγκλονγ. Δεν είμαι φαν. Εγώ είμαι περισσότερο των μηχανημάτων μέτρησης. Περισσότερο. Εντάξει. Και πάλι το είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Αν μου έρθει ένας ερευνητής και μου είπε Θανάση, κάνεις λάθος, είναι έτσι, το παίρνω πίσω όλο. Έτσι. Λοιπόν. Όπως και στη ρευδοσκοπία, η οποία θα τη δείτε και το χειμώνα τη ρευδοσκοπία, έτσι, που δεν την κάνει κανένας σχεδόν. Εκεί είμαι πλήρης φαν. Αλλά όταν κάνουμε live έρευνα, δεν έχεις το κινητό εκεί, παιδιά, και εκπέμπει αυτό 4G, 5G, ναι. Έτσι, και χτυπάει το EMF δίπλα, μας δίνει. Παράδειγμα, το έχεις σε ένα σημείο εκεί hot spot ή το κλείνεις. Όχι, για να έχεις ίντερνετ, δεν το κλείνεις. Για το hot spot, σωστά, ναι. Σε μεγάλη απόσταση. Το έχεις και είσαι στην άλλη μεριά. Κάνεις έρευνα. Εκείνο το σημείο ούτε συσκευή δίπλα βάζεις, ούτε τίποτα. Ακριβώς. Έτσι είναι οι σωστές οι έρευνες. Γι' αυτό και δεν κάνουμε ακόμα live. Έτσι, έρευνα. Όταν θα γίνει μια έρευνα live, θα γίνει μια έρευνα που θα είναι σωστή. Για να ξέρετε ότι η εκπομπή ενός τηλεφώνου για να την πιάσει το μηχάνημα θέλει απόσταση τουλάχιστον 1 μέτρο. Δηλαδή, αν το κινητό βρίσκεται στο 1 μέτρο, μπορεί να κοκκινήσει το EMF. Και γι' αυτό είναι μπέρδεμα. Πρέπει να απέχει αρκετά μέτρα. Στο Box ακούμε διάφορους ήχους μέσα, γιατί είναι καθαρό. Είναι προγραμματισμένο να ακούμε καθαρό ήχο. Λοιπόν, ναι. Το Spirit Box αλλιώς το βάζαμε το Spirit Box στο κινητό και το κινητό θα σου δίνει απευθείας απαντήσεις. Ένα ναι, ένα όχι, ένα ξεκάθαρο. Δεν γίνεται, παιδιά. Δεν γίνεται. Το Spirit Box, παιδιά, στοιχίζει αρκετά χρήματα μόνο και μόνο επειδή σου αφήνει καθαρή συχνότητα. Να το ξέρετε αυτό. Spirit Box σε κινητό για μένα δεν υφίσταται. Δική μου άποψη, μπορεί να κάνω λάθος. Αν και τώρα τελευταία έχει βγει πολύ, που το έχω κι εγώ, να σας το δείξω τώρα, το Ghost Tube, χωρίς ίντερνετ. Έχει φορτωμένες λέξεις μέσα. Εντάξει. Και για μένα το πιο αυθεντικό, παιδιά, είναι το ραδιόφωνο. Ακριβώς. Το ραδιόφωνο στα μεσαία, στους 1000. Ναι, καλά, το ραδιόφωνο είναι καλύτερο από τον Ghost Tube. Και όλα τα άλλα τα ακούω. Ναι, έτσι ακριβώς. Επίσης, ένας μεγάλος τρόπος για να κάνεις έρευνα, αλλά με πολύ προσοχή σε όλους σας, αν τυχόν θέλετε να ακούσετε κάποιον, είναι το VHF ασύρματος, ο οποίος υπόψη θέλει άδεια. Ναι. Εντάξει, για να το διευκρινίσουμε. Θέλεις ένα ασύρματο VHF, τον οποίο το ρυθμίζεις σε συγκεκριμένη συχνότητα ή τον βάζεις στο TIC που λέμε, αυτοί που γνωρίζουν, για να μπορέσεις να ξανακούσεις πάλι μία... Λοιπόν, και ξαναεπιστρέφουμε πάλι στον τόπο με τις έντονες παραφυσικές δραστηριότητες. Για μένα ήταν μια πολύ καλή έρευνα, παιδιά. Χωρίς σταθερές κάμερες. Είχαμε μόνο μια κάμερα, δεν μπορούσαμε να βάλουμε. Γιατί είναι χανές, είναι τεράστιο το τοπίο εκεί πέρα. Δεν μπορούσαμε να βάλουμε κάμερα. Οπότε και το κομμάτι που είδαμε τις οντότητες αυτές, σκοπεύουμε να το στείλουμε στο πανεπιστήμιο αυτό και να μας δώσουν την έγκριση ότι είναι OK το βίντεο. Παιδιά, βλέπετε 50 με 60 λεπτά έρευνας και εμείς εκεί μπορεί να είμαστε 2-3 ώρες. Το τι βιώνουμε, το τι βλέπουμε, το τι ακούμε είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που βλέπετε εσείς στο τέλος, γιατί προσπαθούμε να τα συμπυκνώσουμε τα καλύτερα σημεία για να σας δώσουμε να δείτε.
Θα δείτε και άλλες έρευνες αργότερα, παιδιά, και ιστορικού χαρακτήρα, κάποιες εξ αυτών, και ενεργειακού χαρακτήρα. Ναι. Δηλαδή θα πάμε και σε σημεία τα οποία θα μαθαίνετε και την ιστορία του τόπου μας, που δυστυχώς το ελληνικό κράτος αποκρύπτει. Οπότε θα μάθετε και άλλα. Θα δείτε και αλλού που υπάρχουν ενέργειες και προσέξτε κάτι. Και θα κάνουν και καλό στην υγεία σας αυτές οι ενέργειες. Θα σας το αποδείξουμε ότι υπάρχουν αυτές οι ενέργειες. Και μια έρευνα στο... Έχει μια γκάμα, όχι μόνο φαντάσματα και... Ναι. Και έχει και μια ακόμα έρευνα στο Δελφικό Γορίτσας. Εκεί ούτως ή άλλως. Όλο το μέρος. Όλο το μέρος. Και όλα κινούνται ανάποδα στον δρόμο. Ναι. Όλο το μέρος ερευνηθεί εκεί, παιδιά, και θα τα δείτε. Και η τελευταία έρευνά μας, ο λόφος Μαντασάς. Και πολλοί μου είπαν όχι Μαντάσας, Μαντασάς λέγεται. Έτσι. Λοιπόν, εκεί υπάρχει μια καταγεγραμμένη ιστορία, παιδιά, όπως σας έχουμε πει. Σκοτώσαν τον ηθιπολογαγό Μαντασά. Έτσι, όχι μόνο τον ηθιπολογαγό, υπήρχαν και άλλα τόσα ονόματα εκεί πέρα που σκοτώθηκαν στο ίδιο σημείο. Και η ιστορία, βασικά, τώρα μου το πει σε ένα κάτοικο του χωριού, θα σου πει όχι, θα σου πει θαύτηκε στο νεκροταφείο. Δεν υπάρχει, όχι, παιδιά. Αν η κανονική μαρτυρία λέει ότι τον θάψαν εκεί. Γι' αυτό και σε συγκεκριμένο σημείο, όταν πήγαμε και τις 2 φορές που πήγαμε όλη η ομάδα και μετά εγώ μαζί με τον Γιάννη, σε συγκεκριμένο σημείο είχαμε ένδειξη στο EMF. Λίγη ένδειξη, ένα λαμπάκι, spirit box σχεδόν καθόλου, AVP καθόλου, τίποτα. Αλλά είχε πολύ έντονες σκιές και... Αλλά ναι, και οι καταγραφές έχουν δείξει και από διάφορους κάτοικους ότι έχουν δει πολλά πράγματα, σκιές, διάφορα φώτα, διάφορα πράγματα. Εκεί πέρα όμως είναι ένας τόπος ο οποίος είναι, δηλαδή φανταστείτε ένα λόφο, γύρω-γύρω ένα χωριό και είναι το χωριό ανάμεσα, δηλαδή ο λόφος είναι ανάμεσα στο χωριό. Και επειδή υπάρχουν πολλοί εξωτερικοί ήχοι, πάρα πολύ δυνατοί εξωτερικοί ήχοι, δεν μπορούσε να κάνει σωστή έρευνα. Εκεί πέρα υπάρχουν ζώα, υπάρχουν αυτοκίνητα, υπάρχουν από κάτω φωνές παιδιών που παίζανε, κάνανε. Έχει πάντα αέρα. Και πάντα αέρα. Ψηλά, έχει το ήχος ψηλά και ναι, εκεί δεν μπορούμε να κάνουμε μια σωστή έρευνα. Γι' αυτό και το κάναμε σε 2 κομμάτια, δηλαδή πήγαμε 2 φορές και ενώσαμε το βίντεο και το κάναμε 2 έρευνες. Και πάμε τώρα στις έρευνες οι οποίες δεν τις βγάλαμε καθόλου, τις έρευνες. Έλα, πες το για το σπίτι. Λοιπόν, υπάρχει ένα σπίτι και αυτό έξω από το Βόλο. Όχι, βασικά στο Βόλο ήταν. Στο Βόλο. Το είχαμε πει και στο τέτοιο, ναι. Το οποίο εκεί πέρα είχαν βρεθεί κάτι πανάρχαιες εικόνες. Βασικά δίπλα από το σπίτι αυτό υπήρχε μια εκκλησία χριστιανική, η οποία βομβαρδίστηκε από τους Γερμανούς και κάποιο άτομο είχε δει ένα όνειρο, δεν θα πούμε τώρα ονόματα για ανευνόητους λόγους, ένα όνειρο είχε δει να βγάλουν, δηλαδή οι Άγιοι εμφανίστηκαν στο όνειρο της γυναίκας αυτής και μείναν οι εικόνες από εκεί. Αυτό το σπίτι πουλήθηκε σε Εβραίους και πήγαμε και το ερευνήσαμε, να δούμε λίγο τι γίνεται. Την ιστορία πάνω κάτω την ξέρουμε γιατί τυχαίνει να μένω κοντά σε αυτό το σπίτι και το άτομο που μας είπε τη μαρτυρία μας είπε για μια γυναίκα που εμφανίστηκε μέσα στο σπίτι μέρα μεσημέρι, του μίλησε και εξαφανίστηκε. Τελείως creepy. Ναι. Τελείως creepy, ναι. Καλό. Εκεί πήγαμε 3 φορές. Είχαμε πάει. Μας έδωσε κάτι, είχαμε και ήχους. Βήματα συνεχώς. 4 η ώρα το απόγευμα βήματα, Όχι, δεν χρειάζεται, παιδιά, να είναι 12 η ώρα. Πήγαμε σε 3 διαφορετικές χρονικές περιόδους. Ναι. Δεν χρειάζεται να είναι 12 το βράδυ να έχεις βήματα. Ένα σημείο, όπως βλέπετε και στο Morozov παράδειγμα ή στο Dark Ghost, πηγαίνουν μέρα, παιδιά. Και έχουν κανονικά. Όμα θέλει κάτι να εκδηλωθεί, θα εκδηλωθεί. Ακριβώς, δεν παίζει ρόλο. Μας πέταξε το ύφασμα που υπήρχε στην πόρτα. Σχεδιάστηκε πίσω μια μορφή, πίσω και έσπρωξε το ύφασμα. Θα κάνω ένα, άμα προλάβω, ιδάλλως αυτό το βίντεο θα λέει το χειμώνα. Η κάμερα δεν έγραψε στο σκοτεινό δωμάτιο. Όχι μόνο δεν έγραψε, έσβησε κιόλας. Γιατί αν έγραφε η κάμερα αυτό που συνέβη θα είχε ήδη το βίντεο. Μέναμε με φορτισμένες κάμερες και σε χρόνο ντετέ σβήναν οι κάμερες. Ακριβώς. Και τα φώτα. Και ο φακός. Συνεχώς. Δηλαδή έπαιρνε συνεχώς ενέργεια. Δηλαδή το βίντεο αν έπιανε εμένα εκείνη τη στιγμή που έκανα την ερώτηση που μου τράβηξε την μπλούζα. Ήταν σκοτάδι.
Δεν λειτουργήσε η κάμερα. Δυστυχώς δεν μπορούμε να ανεβάσουμε. Δυστυχώς. Δηλαδή, κοίτα, θα κάνουμε. Τρομερό, Είπαμε, αν προλάβω, τώρα γιατί σε 3 μέρες εγώ με τη Δήμητρα φεύγουμε, αν προλάβω, ίσως κάνω ένα έτσι βιντεάκι και αν το ανεβάσουμε. Ναι, στο πολύ γρήγορο. Δηλαδή, χωρίς τέτοιο. Ναι. Αν δεν προλάβω, θα το κάνω αυτό το βιντεάκι το χειμώνα που θα έχουμε γυρίσει. Αυτό το βιντεάκι, μαζί με τις έρευνες που θα κάνουν εδώ τα παιδιά. Μπορεί να πάρω κι άλλους μαζί μου, θα δούμε. Ναι ρε, ό,τι θέλεις. Δεν υπάρχει θέμα σε αυτό. Εννοείται. Ναι, εννοείται. Πρώτα η ασφάλεια. Τώρα, όσο αφορά αυτό το σπίτι που δεν ανέβηκε καθόλου στη τέτοιο, είναι ένα σπίτι, το οποίο πήγαμε 3 φορές, ναι, μας έδωσε. Και με τον καφέ που τον είχαμε κάτω. Το μετακίνησε. Μετακίνησε τον καφέ. Το καφέ, δηλαδή το κουτάκι του καφέ. Μετακίνησε βήματα πολλά. Εντάξει, μπορεί να το ανεβάσουμε το βίντεο αυτό. Αν μας το επιτρέψουν. Αν μας το επιτρέψουν, ναι. Αυτό το βασικότερο. Γι' αυτό και δεν το ανεβάσαμε. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ναι, ακριβώς. Ναι. Υπήρχε δηλαδή αυτήν η έρευνα που. Και δυστυχώς το σπίτι, παιδιά, είναι αναγνωρίσιμο και θα έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή, αν κάποιος το δει, θα αναγνωρίσει τα δωμάτια και. Ακριβώς. Μπορεί να έχουμε πρόβλημα. Και αυτό το μάθαμε κατόπιν. Το μάθαμε κατόπιν και ευτυχώς δεν τα ανεβάσαμε, γιατί θα περίμενε εισαγγελέα στη γωνία. Μόνο. Λοιπόν, παιδιά, ακούμε ερωτήσεις σας. Βασικά, διαβάζουμε ερωτήσεις σας. Ό,τι θέλετε, πείτε μας. Ρωτήστε. Καταρχήν, να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για τις εγγραφές, γιατί όλη τη στήριξη από την αρχή μέχρι τώρα που έχουμε κάνει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, παιδιά, σας. Εσείς είστε η ψυχή του Paranormal Volos. Δεν είμαστε εμείς. Εμείς απλά δείχνουμε τον κόσμο αυτό που αναζητάμε όλοι μας, έτσι. Την αλήθεια. Χωρίς καμία επεξεργασία, χωρίς τίποτα. Περιμένουμε δικές σας ερωτήσεις, παιδιά. Και όπως πάντα, δηλαδή, και θα συνεχίσουμε έτσι, τα βίντεο μας να ανεβαίνουν. Όπως βλέπετε και εμείς δεν βάζουμε, ξέρω εγώ, δεν θέλουμε ούτε να. Δεν τα κάνουμε θεαματικά. Δεν τα κάνουμε θεαματικά, ακριβώς. Αυτό με μία λέξη, το είπε η Δήμητρα. Ναι, δεν τα κάνουμε θεαματικά. Θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλά, αλλά δεν θα το κάνουμε. Ακόμα και όταν θα πάμε, παιδιά, να το ξέρετε αυτό. Και όταν θα φτάσουμε στο επίπεδο της live έρευνας, να θυμάστε ένα πράγμα, ότι η καταγραφή του χώρου που θα πηγαίνουμε θα είναι 100%, αυτό να το θυμάστε. Τι εννοώ 100%? Δεν θα βλέπετε μόνο εμάς. Θα βλέπετε όλο το χώρο, από ταβάνι, διάδρομο, δωμάτιο. Ό,τι μπορούμε να τραβήξουμε με την κάμερα. Όσο παραπάνω εύρος έχει η κάμερα, θα το βλέπετε εσείς live όλο. Για να μην υπάρχει καμία αμφιβολία ότι οτιδήποτε μπορεί να συμβεί, είτε κακό απέναντι σε εμάς, είτε κάποιο πόλτερ που μπορεί να μετακινήσει αντικείμενα ή τα πάντα, θα το βλέπετε live εκείνη τη στιγμή. Δεν θα υπάρχει παρέμβαση δική μας. Και γι' αυτό βγάζουμε τα βίντεο μας έτσι, για να μπορεί να γίνει η πιστοποίηση. Και να φοβόμαστε λίγο αστείοι σε αυτά που λέμε, αλλά εκείνη τη στιγμή έτσι το βιώνουμε, παιδιά. Οπότε ακριβώς, ναι. Μπορείτε να μας ακούτε. Κοίταξε να δεις. Το Spirit Box θέλει ερωτήσεις, παιδιά. Δεν γίνεται να βάλεις να κάνεις Spirit Box χωρίς ερωτήσεις. Οι επιμέρους. Ναι. Ναι, μετάλλικα είναι ενδιαφέρον αυτό με το live, γιατί και οι περισσότεροι ερευνητές δεν το κάνουν και σωστά, έτσι. Δηλαδή, όπως είπα και πριν, αφήνεις hot spot το κινητό σου, γιατί όλοι με τα κινητά παίρνουν ίντερνετ, εντάξει, μην τρελαθούμε τώρα, σε ένα σημείο και πας σε άλλο σημείο και κάνεις. Δηλαδή, βλέπεις ως που πιάνει η κάμερά σου, δηλαδή, έχει εμβέλεια. Δεν έχεις το κινητό αυτό εδώ πέρα, δηλαδή, στην έρευνα για να κάνεις. Χτυπάνε τα μηχανήματα. Χτυπάνε τα μηχανήματα, λογικό είναι. Έχεις παρεμβολές. Αυτό. Θα έχεις απλά Bluetooth, φίλε μου. Όχι δεδομένα. Με Bluetooth, που δεν υπάρχει παρεμβολή. Ακριβώς. Το Bluetooth της κάμερας θα πηγαίνει στο κινητό και το κινητό θα σας δείχνει εσάς την εικόνα. Ούτως ώστε να μην υπάρχει παρεμβολή. Αυτά από εμάς. Ναι, δεν είναι κάτι άλλο. Αν περιμένουμε λίγο, όπως το λένε κάποιος, να κάνει ακριβώς λίγο μετάλλικα. Να κάνει κάποια ερώτηση, όποιος θέλει. Κουβέντα κάνουμε. Τα live εμάς είπαμε λίγο, σπάμε, όπως είχα πει και εγώ με τον Νίκο στον Μπαντίδη, σπάμε λίγο το κατεστημένο λίγο των YouTubers του Ghost Hunters. Έτσι, εμείς δεν ανεβάζουμε κάθε εβδομάδα βίντεο.
αλλά αυτό το βίντεο που θα ανέβει θα είναι τελείως original. Έτσι. Δεν θα είναι δηλαδή κάτι με εφέ ούτε τίποτα. Όχι δεν ότι... το κάναμε επάγγελμα, παιδιά. Όχι ότι το κάνει κάποιος μας άλλος. Είναι χόμπι, ναι, ακριβώς. Ναι. Κάποιοι άλλοι ζουν και καλά κάνουν από αυτό. Ακριβώς. Καλά κάνουν. Δεν κρίνουμε κανέναν. Εμείς απλά είναι το χόμπι. Η τρέλα μας, γιατί έχουμε βιώσει απίστευτα πράγματα ο καθένας ξεχωριστά και είπαμε να τα ενώσουμε. Έτσι ακριβώς. Αυτό είναι τέτοιο. Έχουμε τώρα 3 μήνες που δημιουργήσαμε την ομάδα. Πάμε καλά. Θα δείτε αργότερα και τα φωτοσκοπία που δεν έχετε δει ακόμη στα βίντεο. Καμία λέει σχέση ο Metallica με τα fake εσείς και αυτό είναι λέει εμφανές. Σε ευχαριστούμε πολύ Metallica. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και να φανταστείς, εντάξει δεν θα πω για την ονομασία του προγράμματος εντωμεταξύ, γιατί και εγώ ακόμα το μαθαίνω. Είναι πολύ απλό δηλαδή. Ούτε το Premiere έχω, ούτε το άλλο, πώς το λένε. Δεν θυμάμαι καθόλου. Ναι. Είναι έτσι ένα απλό βίντεο, τέτοιο πώς το λένε, προγραμματάκι. Ένα απλό μοντάζ, γιατί είναι πολλές ώρες που τραβάμε, παιδιά. Καθόμαστε, πάμε από νωρίς, καθόμαστε μέχρι αργά, ανάλογα την περιοχή, ανάλογα την ιστορία. Την επικινδυνότητα. Την επικινδυνότητα. Γιατί το χειμώνα τα ζώα, τα άγρια, κόβουν βόλτες στα μέρη αυτά. Ξαναλέμε πάλι ότι σε όσους δεν μας άκουσαν, ένα μεγάλο ευχαριστώ ξανά στους followers και για όλη τη στήριξη, παιδιά, που μας έχετε. Τα βίντεο του καλοκαιριού, ξαναλέμε πάλι, θα ανέβουν το χειμώνα του καλοκαιριού, οπότε θα βλέπετε το χειμώνα, θα δείτε βασικά βίντεο, θα ανέβει βίντεο πάνω. Αλλά Οκτώβριο, ναι. Και η επικοινωνία μένει και οτιδήποτε... Καλησπέρα Μάρο, καλησπέρα. Χρόνια πολλά Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη Μάρο. Μπορούν τα παιδιά να στέλνουν οτιδήποτε θέλουν να ερευνήσουν. Παιδιά, όταν έχετε κάποια έρευνα στην οποία έχετε κάποιες μαρτυρίες, επειδή μόνο εγώ θα είμαι πίσω δυστυχώς με το Γιάννη, όταν έχετε κάποια έρευνα που έχετε μαρτυρίες, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Να υπάρχουν μαρτυρίες. Μπορείτε να στείλετε ένα email ή ένα μήνυμα, στο οποίο θα δούμε, αναλόγως τη βαρύτητα, κατά πόσο μπορούμε να ασχοληθούμε, να έρθω σε επαφή με τον άνθρωπο, με έναν από εσάς, για να μπορέσουμε να κάνουμε την έρευνά μας. Ναι. Έλα, λέει, δεύτερη πατρίδα μου, καλησπέρες, μου αρέσετε πολύ, ήρεμες δυνάμεις, συνεχίστε. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αναλίνα. Αναλίνα, τι ωραίο όνομα, Αναλίνα. Φοβερό όνομα, ρε παιδιά. Σπανιότατο. Σπανιότατο, ναι. Ευχαριστούμε πολύ, Αναλίνα. Να είσαι καλά. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Οπότε τα βίντεο του καλοκαιριού θα ξανανεύουν το χειμώνα και μπορεί, τώρα αν προλάβω, γιατί σε 3 μέρες εγώ με τη Δήμητρα φεύγουμε, μπορεί να ανεβάσουμε ένα στις έρευνες που δεν ανεβάσαμε, δηλαδή. Ένα βίντεο κάποια κομμάτια έτσι. Ναι. Χωρίς να φανεί... Και ίσως κάποια στιγμή να ανεβάζουμε και τα ευτράμπελα. Η Αναλίνη είναι από τον Πλάτανο. Καταγωγή. Ναι. Είσαι από τον Πλάτανο. Ναι. Πολύ σημαντικό. Αναλίνα, αφού είσαι από τον Πλάτανο. Θα κρατήσουμε επαφές για το χειμώνα που θα έρθουμε. Πρέπει να. Αν θέλει. Όχι, πρέπει. Προσεχού. Αν θέλεις, κρατάς επαφή μαζί μας. Γιατί θα χρειαστώ κάποιες πληροφορίες. Για ένα πολύ συγκεκριμένο σημείο που σίγουρα το ξέρεις. Θέλω να μάθω κάποιες πληροφορίες, να με φέρεις σε επαφή με κάποιον μεγάλο άνθρωπο γυραιό κατά προτίμηση. Θέλω να μάθω κάποιες πληροφορίες για ένα συγκεκριμένο μέρος στο Πλάτανο, που με καίει προσωπικά πάρα πολύ. Οκ. Γιατί άμα ανέβουμε με τα παιδιά, εκεί θα είναι μια έρευνα την οποία δεν μπορείτε να φανταστείτε, παιδιά, ότι υπάρχει στην περιοχή σας. Την κρατάμε προς στιγμή κρυφή. Μέχρι να επιβεβαιωθούν οι πληροφορίες. Ακριβώς, έχω 2 μαρτυρίες από ανθρώπους εκεί, αλλά θέλω να επιβεβαιώσω και τρίτη, γιατί ναι. Δεν παίζεις με αυτά. Πολλές φορές συμβαίνουν και απρόπτα, λέει η Μάρο, εκεί που δεν το περιμένουμε. Φυσικά, Μάρο, φυσικά. Τις πιο απίστευτες παραφυσικές δεν τις έχουμε ζήσει στα σπίτια μας μέσα, οπότε... Ναι. Ναι. Φυσικά. Παράδειγμα, τώρα, γι' αυτό είπα και για τον GhostTube. Εμένα ο πατέρας μου έφυγε από έφραγμα. Και θα σας το δείξω, για να μην μου λέτε ότι δεν συμβαίνει. Παιδιά, του κατέβασα προχθές και απλά το έβαλα. Το έβαλα
για να δουλεύει, έτσι. Λοιπόν, και είπε τη λέξη έφραγμα. Το βλέπεις? 27 Απριλίου, έφραγμα. Ναι. Το βλέπετε? Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Εδώ, έφραγμα. Γιατί ήρθες και πάρα πολύ. Γι' αυτό θα το δουλέψω λίγο το costume εγώ. Θα το πάρω, το costume, θα το δουλέψω. Βασικά είναι και με πληρωμή, θα το πληρώσω κιόλας. Δεν είναι πολλά τα λεφτά. Για να κάνει ώρες. Και θα το δούμε λίγο πώς δουλεύει και το costume. Έφυγε έφραγμα μέσα από το σπίτι μου ο πατέρας μου και το έβαλα απλά, ρε παιδιά, το κατέβασε, του πάτησα, δεν πάτησα εγγραφή και μου έγραψε τη λέξη έφραγμα. Ναι. Οπότε θέλω για να το δουλέψω λίγο. Όχι, δεν λέω ότι το σπίτι μου είναι στοιχειωμένο, έτσι. Μην τρελαθούμε, αλλά ίσως το κάθε κομμάτι στο σπίτι έχει μνήμη. Παιδιά, έχει μνήμη. Δηλαδή, ένα αγαπημένο βιβλίο, παράδειγμα αυτό, πιάνω ένα πούμε τυχαίο βιβλίο, μπορεί να έχει τη μνήμη της Δήμητρας που το διάβασε. Έτσι. Οπότε μετά από χρόνια πολλά, όταν η Δήμητρα θα έχει φύγει από τη ζωή, χτύπα ξύλο, γερή να είναι, μπορεί να πας στο σπίτι να ερευνήσουν κάποια ομάδα και να πλησιάσει στο EMF και να χτυπήσει ή να πάρεις απάντηση από αυτό. Είναι ενέργεια. Παιδιά, όλα είναι ενέργεια. Απλά αν θέλετε να ασχοληθείτε με το αντικείμενο, παιδιά, να το κάνετε με πολύ σεβασμό. Με πολύ σεβασμό, για να μην έχετε προβλήματα. Γιατί όταν δεν ξέρεις που μπλέκεις, είναι καλύτερα να μην μπλέξεις. Οπότε το χειμώνα, τον Οκτώβριο βασικά, ερχόμαστε με πολύ καλύτερο εξοπλισμό. Λέει η Μάρο, το έχω κατεβάσει. Μέσα στο σπίτι μου κυκλοφορεί μία ψυχή γάτας και μου απάντησε όταν ρώτησε τη λέξη γάτα. Τι σου απάντησε, Μάρο? Να ξέρεις ότι τα ζώα έχουν όλα ψυχή. Έτσι. Αυτά που πεθαίνουν μέσα σε κάποιο χώρο απρόπτα, σε κάποιο χώρο, υπάρχει μία περίπτωση όπως γίνεται και στους ανθρώπους να γίνει και στα ζωντανά. Και πολύ πιο εύκολη μεταψύχωση. Ναι, ακριβώς. Και πολύ πιο εύκολη μεταψύχωση. Γι' αυτό πολλές φορές οι ψυχές των ζώων που φεύγουν ξαναγυρίζουν με άλλα σώματα ζώων και έχουν τις ίδιες συνήθειες και την ίδια συμπεριφορά. Ναι. Είμαι, λέει, καρμική ερευνήτρια, λέει η Μάρο. Οκ, Μάρο. Πολύ καλό. Μετάλλικα, ναι, εντάξει. Κοίταξε να δεις. Εμείς δεν παροτρύνουμε, όπως είπαμε και στο Παντίδη και στο live που είχαμε κάνει, δεν παροτρύνουμε κανέναν να το κάνει αυτό που κάνουμε εμείς. Έτσι, κανένα. Τώρα, απλά δίνουμε μερικές συμβουλές από εδώ. Όσοι θέλουν να ασχοληθούν, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλοί που μας ακούνε, όσοι θέλουν να ασχοληθούν με αυτό, μπορούμε να δώσουμε κάποιες συμβουλές, γιατί και εμείς έχουμε σχετικές εμπειρίες πάνω σε αυτό και γι' αυτό ενωθήκαμε όλοι μαζί και κάναμε την ομάδα αυτήν. Έτσι. Δεν είπαμε ότι αν κάντο. Είμαστε εμπειροί κάτω. Ναι, αυτό, ναι. Όσο ζεις μαθαίνεις, φίλε μου, αλλά να έχεις πάντα τη λέξη σεβασμό ως πρότυπο σε αυτό το πράγμα. Νομίζω είναι η Μετάλλικα. Είναι γυναίκα, νομίζω. Ωραία. Ναι. Η Μετάλλικα, έστω. Ναι. Φίλοι μου, τότε θα το έχεις κανόνα το σεβασμό. Ποτέ δεν ξέρεις όταν ανοίγεις κάτι τι υπάρχει από εκεί πίσω. Μην το βλέπεις απλό επειδή το κάνουμε εμείς, ας πούμε, και κάποιοι άλλοι ερευνητές. Μην νομίζετε, παιδιά, ότι είναι απλό. Άκου τι λέει η Μάρο εδώ. Το πατρικό μου σπίτι υπήρξε κέντρο διερχομένων ψυχών. Αργότερα ανακάλυψε ότι μπορεί να ερχόντουσαν από το πηγάδι που είχαμε. Πάντα. Όπα. Δεν μου λες, Μάρο, αν μπορείς να μου απαντήσεις, το πηγάδι σου είναι αριστερά της πόρτας του σπιτιού σου ή δεξιά? Απάντησε μου, σε παρακαλώ, αν είναι εύκολο. Πηγάδι. Ναι, ωραία, φίλε. Κρατάει πάρα πολύ ενέργεια το πηγάδι. Πάρα πολύ. Είναι και στάσιμο. Δεν έχει ροή το νερό του πηγαδιού. Ναι. Και έχει πολλά άλλα, ένα πηγάδι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αν είναι αριστερά, θα έχουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και πες μας, Μάρο, από πού είσαι? Αν μπορείς. Αν θέλεις, βασικά, έτσι. Ναι, θέλεις, ναι. Τι γράψει την Ανάση? Κατ' εμέ τα πηγάδια ενεργειακά λένε πολλά, έτσι νομίζω, δηλαδή η Αναλίνα το λέει. Ναι.
Είναι αναλύνα, ναι. Είναι πάρα πολύ. Το νερό συγκρατεί απίστευτες... Η μνήμη. Όλο το νερό, όλη η μνήμη το νερό είναι. Εδώ έχει ερευνηθεί. Είναι στάσιμο νερό. Ακριβώς. Έχει ερευνηθεί και από επιστήμονες στο νερό. Και κάτι άλλο στα πηγάδια. Λειτουργούν ως καθρέφτες, γιατί πάντα σκύβουν όλοι από πάνω και κοιτάνε. Ναι. Να ξέρετε ότι αντανακλούν κάθε ενέργεια. Δεν υπάρχει, λέει, το σπίτι αυτό. Χτίσαμε νέα, λέει, σπίτια, το κλείσαμε. Στο Μαρούσι, κοντά στον αρχαίο ναό της Αρτέμιδας. Άκουσε με τώρα λίγο, Μάρο, να δεις τι γίνεται. Εάν θυμάσαι πραγματικά πάνω κάτω που είναι το πηγάδι στα 4 με 5 μέτρα απόσταση, μπορείς να κάνεις το εξής απλό. Για να δεις αν οι ενέργειές σου είναι καλές ή όχι. Σε εκείνο το σημείο απλά θα ανάψεις λίγο λιβάνι και λίγο δάφνη πάνω από το πηγάδι. Με κλειστά όλα σου τα παράθυρα του σπιτιού και θα περιμένεις επί 20 λεπτά. Αυτό κάνε και ξαναενημέρωσέ μας. Μέσα από ένα email, το τι είδες και το τι έκανες. Λέει, κάποιος μου είπε πως ήταν εκεί, λέει, αρχαίο νεκροταφείο. Εντάξει, τώρα συνδέονται πάρα πολλά. Θα συνδεθούν πάρα πολλά. Αλλά ένα πηγάδι το οποίο έχει κλείσει πάνω από ένα σπίτι είναι ό,τι χειρότερο. Ναι. Λογικό το λέει η Αναλίνα, ναι. Κάποιος μου είπε πως ήταν εκεί, αρχαίο, λέει, νεκροταφείο. Οκ. Κάποιος σου είπε, ναι, οκ. Θα ήταν πολύ καλό σημείο, Γέρη. Στο Μαρούσι, Αθήνα. Πολύ καλό. Ναι. Κοίτα, εντάξει, παιδιά, θα πάμε και σε άλλες περιοχές, έτσι. Δεν θα μείνουμε μόνο Βόλο. Απλά λίγο, επειδή ο Βόλος, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενα πράγματα, και σε live και με τον Βασίλη Μπαντίδη που βγήκαμε και μιλήσαμε και τα είπαμε, δεν είναι μόνο το σπίτι στα Λεχόνια, παιδιά. Ούτε η κίτρινη αποθήκη. Έχει αναρρύθμιτα σημεία ο Βόλος. Ήταν από πίσω, λέει, το πηγάδι, συγγνώμη, παιδιά, του σπιτιού στα δεξιά. Στα δεξιά. Ωραιότατα. Άρα δεν κινδυνεύεις ουσιαστικά από κάτι. Ναι. Πολύ σημαντικό. Ας πούσαμε, λέει, το κορίκιο, εάν το έχετε ακουστά, επίσης στους Δελφούς απίστευτη ενέργεια. Ναι, το έχουμε. Εντάξει, είναι ενεργειακή τόπη αυτή, ρε παιδιά. Εντάξει, ναι. Το κορίκιο. Εντάξει. Ναι. Παντού. Ναι. Όπου υπάρχουν ναοί, όπου υπάρχουν, ξέραν που χτίζανε. Το κορίκιο στην αρχαιότητα, για όσους γνωρίζουν, παιδιά, ήταν μια πύλη. Ναι. Εντάξει, τώρα για να φτάσουμε να κάνουμε ανάλυση. Δεν θα τους κάνουμε. Θέλουμε μέρες. Εννοείται. Αυτό θέλει 2-3 live. Και να ξέρετε ότι όπου υπάρχει σπήλαιο, για εσάς που θέλετε να μπείτε σε κάποιο σπήλαιο, να προσέχετε πάρα πολύ και να ρωτήσετε, όσο τρελό και να ακούγεται, θα κάνετε μία ερώτηση έξω από το σπήλαιο, εάν σας επιτρέπει να μπείτε μέσα. Λέει η Μάρο, όλη η οικογένειά της, λέει, έβλεπε ψυχές, αλλά και το πιο ενδιαφέρον ήταν ότι ήταν μια γυναίκα της εποχής εκείνη του αιώνα. Λέει η Μάρο. Πύλη, κανονικά. Η Αναλίνα λέει και εντωμεταξύ η μαμά της ονομάζεται Κορίκη. Κορίκη, ναι, του λένε, το επώνυμό της, λέει, δηλαδή. Και το έχει ψάξει. Το έχει η οικογένεια με σπάνια ονόματα. Γι' αυτό το αναφέρω, λέει. Το έχει η οικογένεια με σπάνια ονόματα. Ναι. Ναι, εντάξει, κοίταξε και τα επίθετα όλα έχουν βγει από ιδιότητα. Από ιδιότητα, ναι, τα επίθετα. Όλα. Ωραία, είναι πολύ ωραία αυτά που λέμε. Ναι, όντως. Ενδιαφέρον οι ιστορίες τους. Ενδιαφέρον και... Ποιος μας είχε αναφέρει για τον Πλάτανο? Η κοπέλα. Συγγνώμη λίγο. Για να... Η Αναλίνα, νομίζω. Η Αναλίνα. Ναι, νομίζω μας είπε. Αναλίνα, σε παρακαλούμε, ό,τι μπορείς, έλα σε επικοινωνία για να αναφέρουμε το σημείο και να μπορέσουν να έρθουν. Μάρον, ήσουν κοντά, θα ήσουν εδώ με τη Δήμητρα που έχει παραπλήσει ο χάρισμα και θα αφήναμε τις γιο σας βασικά και μέσα από τις κάμερες. Ναι. Και τελείωνε η υπόθεση. Σε εμάς είναι η Δήμητρα. Σε εμάς. Γι' αυτό και την κουβαλάμε στις έρευνες. Γι' αυτό και την κουβαλάμε, ναι. Και ακούω κιόλας, λέει, ναι. Okay. Ναι. Και βλέπω και ακούω. Όλοι, ναι. Τα πάντα. Εννοείται. Ενώ εμείς έχουμε ζήσει, η Δήμητρα και ακούει και βλέπει, ναι. Όπως εσύ. Ακριβώς. Οπότε, παιδιά, ξαναλέμε πάλι ότι για όσους δεν μας άκουσαν, ότι οι έρευνές μας του καλοκαιριού θα ανέβουν το χειμώνα, τον Οκτώβριο, μαζί με τις καινούριες έρευνες.
Και αν προλάβουμε αυτές τις μέρες θα κάνουμε ένα έτσι μικρό βιντεάκι. Ένα ποτ-πουρί σε αυτές τις έρευνες που ερευνήσαμε και δεν ανέβηκαν. Σε αυτές τις έρευνες. Και όσοι πραγματικά θέλετε και έχετε κάποιες εμπειρίες ή θέλετε να ερευνήσουμε, ελάτε σε επικοινωνία μαζί μας, μέσα από τα email, από το Paranormal τη σελίδα, το Messenger, όπου θέλετε, να μιλήσουμε και να δούμε τι μπορεί να γίνει. Ναι. Υπάρχει και μια μαρτυρία, μας είπανε και από Κοζάνη να πάμε. Κοζάνη, από πού από Αθήνα μας είπανε. Αθήνα μας είπανε. Απλά Αθήνα δεν πρόκειται να πάμε. Αν μας ακούει η κυρία και βρίσκεται ήδη μέσα, δεν πρόκειται να έρθουμε στο σημείο, γιατί η ίδια μας το αποτρέπει. Λέει η Αναλίνα, αυτό με τα λεχόνια, πολλοί έχουν πάει. Αναρωτιέμαι τελικά αυτός ο τόπος τι κρύβει. Τίποτα δεν κρύβει, παιδιά. Απλά σκοτώθηκε μια οικογένεια, η οικογένεια Κοντού. Για το σπίτι, κοίτα, μπορεί να έχουν γίνει και τελετές παιδιά μέσα, δεν είναι μόνο η οικογένεια. Και επειδή αυτό το σπίτι πήρε μεγάλη ενέργεια γενικώς. Σκοτώθηκε η οικογένεια Κοντού, γεγονός, αλλά ήταν ένα σπίτι που χρησιμοποιήθηκε όμως και από τους Γερμανούς. Ναι, αυτό λέμε. Είχε ενέργεια το σπίτι. Ακριβώς, τεράστια. Και πάντα θα έχει ενέργεια το σπίτι. Αλλά μέχρι εκεί, κάτι ξεκάθαρο δεν έχουμε από εκεί, παιδιά. Πόσες έρευνες και να γίνανε. Πέρα από τη φωτογραφία που ανεβάσαμε, παιδιά, που μπορείτε να δείτε. Πιο πολύ ενέργεια μας έδωσε ο τάφος της οικογένειας στο παλιό νεκροταφείο που πήγαμε. Και μέρα. Στο μαυσολείο μέρα. Πολύ μεγαλύτερη ενέργεια. Παρά το σπίτι, από ό,τι έχω δει και από άλλες έρευνες, δηλαδή. Ναι. Και όχι μόνο ο τάφος αυτός. Μας είχε δώσει όταν είχε πάμε και δυο μας εκεί. Ναι. Και εμείς πήγαμε βράδυ, πήγαμε πάρα πολύ αργά. Εμείς πήγαμε 1 η ώρα, 2 ώρα είχαμε πάει, βράδυ, ναι. Είχε απίστευτη ενέργεια. Ο τάφος. Τώρα με πετύχει και τις δύο κοπέλες. Ναι. Τώρα την πραγματική ιστορία πίσω από την κουρτίνα της οικογένειας Κοντού, κανείς δεν την ξέρει. Κανείς δεν την ξέρει, ναι. Έτσι. Κανείς δεν την ξέρει. Ναι, δηλαδή δεν ξέρουμε τι ήταν η οικογένεια η Κοντού. Όλοι ξέρουν τη γνωστή ιστορία τι ήταν, αλλά πίσω από την κουρτίνα, πίσω από την κουρτίνα για να φυλακιστεί μια ψυχή, να έχει τόση δραστηριότητα και όλα αυτά, κανείς δεν ξέρει. Δεν θέλουμε να ανοίξω κάποιο σκεπτικό για τους σκεπτικιστές, αλλά πραγματικά ναι. Το σπίτι χρησιμοποιήθηκε από τους Γερμανούς και γίνανε πολλά βασανιστήρια, λένε, στα υπόγεια. Πάρα πολλά. Λέει η Αναλίνα, και θα ρωτήσω, λέει, ποιος τόπος έρευνα σας είχε ξεκάθαρα μηνύματα και κάτι ακόμα όταν σας απαντάνε ανάποδα, αυτό εμένα με φρικάρει. Για μένα... Πες, όταν εννοείς ανάποδα, αυτό δεν κατάλαβα, το ανάποδα. Εντάξει, για μένα αυτός ο τόπος που μας είχε ξεκάθαρα μηνύματα ήταν ο τόπος με τις έντονες παραφυσικές δραστηριότητες. Είχαμε ερώτηση-απάντηση, ένδειξη. Ερώτηση-απάντηση. Εκεί είχαμε διάλογο κανονικά. Το ανάποδο, Αναλίνα, τι εννοείς? Μπορείς να το κάνεις λίγο πιο ξεκάθαρο. Γιατί αν πάει το μυαλό μου εκεί που πάει, δεν είναι κάτι καλό. Απλά διευκρίνησέ το τι εννοείς. Και αν έχεις παρατηρήσει κάτι σε ανάποδα, στα δικά μας βίντεο, σε παρακαλώ να το πεις. Γιατί εγώ δεν το έχω παρατηρήσει. Ναι, ούτε και εγώ το έχω παρατηρήσει. Θα σε παρακαλώ πολύ να το πεις αυτό. Ναι. Γιατί το ανάποδα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μήπως εννοεί, ρε παιδί μου, όπως μας είπε, δηλαδή, μια λέξη η οποία δεν ταιριάζει και δεν κολλάει πουθενά, ξέρω εγώ. Κάτσε να μας διευκρινίσει το πέρα λίγο, να δούμε τι εννοεί. Αλλά αυτός ο τόπος που είχε όντως ξεκάθαρα μηνύματα ήταν ο τόπος με τις έντονες παραφυσικές δραστηριότητες. Και είχαμε διάλογο κανονικό με τη μικρή ζωή. Ναι. Εκεί. Διάλογο κανονικό. Ερώτηση, απάντηση, ένδειξη. Ερώτηση, απάντηση, ένδειξη. Η ζωή ήταν ένα προφανώς παιδάκι και από τη φωνή φαίνεται που ήθελε να ξεφύγει, αλλά κάτι άλλο δεν το άφηνε. Σε πολλές έρευνες που βλέπω, λέει η Αναλίνα, με λέξεις, όχι σε εσάς, όχι, δεν έχω δει κάτι. Πάλι καλά. Πάλι καλά. Ναι. Το ανάποδο, Αναλίνα, για να σου φύγει η περιέργεια, ανάποδα απαντά μόνο ο σατανάς. Αυτό να το ξέρεις. Δηλαδή, εάν εμείς σε κάποιο βίντεο μας δούμε ότι μία λέξη μας τη δώσει ανάποδα και το καταλάβουμε αυτό το πράγμα, δηλαδή το παρατηρήσουμε, ξέρουμε ότι εκείνη τη στιγμή έχουμε να κάνουμε με κάτι πάρα πολύ άσχημο και πάρα πολύ επικίνδυνο ταυτόχρονα. Γιατί όλες οι... Μάλλον δεν θα το πω γιατί δεν κάνει, για να μην, το προχωρήσετε, γιατί δεν το κάνετε ούτε σαν πείραμα. Οτιδήποτε, μάλλον θα το πω, λέγεται ανάποδα, αντιστρέφει στην έννοια. Οπότε, εάν δείτε κάτι στα βίντεο μας που είναι ανάποδο και δεν το έχουμε παρατηρήσει, θερμή η παράκληση δική μας να το διευκρινίσετε.
Να μας το πείτε. Η κοπέλα δεν έχει δει κάτι, το είπε δηλαδή. Ναι. Απλά το λέμε και αυτό για να το γνωρίζει ο κόσμος. Γιατί άνθρωποι είμαστε, μας ξεφεύγουν. Απλά να θυμάστε, το ανάποδο, παιδιά, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Πάρα πολύ. Μαρό, το είπα και πιο πριν για το Ghost Tube. Εδώ το έχω. Και δεν ξέρω αν το άκουσες. Στο σπίτι μου είχε πεθάνει ο πατέρας μου από έφραγμα. Εχθές, βασικά ήταν τον Απρίλιο. Το κατέβασα έτσι για να το έχω, γιατί θα το πληρώσω για να έχουμε απαντήσεις. Με το που το άνοιξα, μου έγραψε τη λέξη έφραγμα και θα σας το δείξω κιόλας, για να μην... Λοιπόν, εδώ είναι το Ghost Tube, το βλέπετε. Συγγνώμη λίγο, να το δείτε. Κόλλησε το κινητό, ναι, εντάξει. Όταν είναι για να δείξει κάτι. Εδώ είναι το Ghost Tube, έτσι. Και εδώ είναι οι λέξεις. Έγραψε τη λέξη έφραγμα, δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά. Εδώ νομίζω φαίνεται καλά. Έφραγμα, γιατί ήρθες και πάρα πολύ. Για κάτσε λίγο. Έφραγμα, να το. Λοιπόν, οπότε θα το χρησιμοποιήσουμε στις έρευνες μας. Το Ghost Tube με κάμερα σταθερή. Πού μπορώ να σας ακολουθήσω? Αναλύνα στο κανάλι μας, εδώ στο YouTube που μιλάμε. Πάτα πάνω στο εικονίδιο και πάτα προβολή ομάδας και θα σε βγάλει στην ομάδα μας. Και στο Facebook. Ναι. Και στο Facebook, αν και στο Facebook Paranormal Volos και στο TikTok Paranormal Volos. Θα μας κάνεις και μια εγγραφή στο YouTube αν θέλεις και να subscribe. Ναι, ακριβώς. Υπάρχουν δύο, λέει. Το ένα λέει που δίνει απαντήσεις και το άλλο που δείχνει τις οντότητες. Τα έχω κατεβάσει και τα δύο. Ναι, το κακό ότι με το Ghost Tube είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις έρευνα αν δεν το πληρώσεις σωστά. Δηλαδή, για μένα είναι πολύ καλό αυτό το Ghost Tube γιατί δείχνει και τη μορφή του ανθρώπου. Αλλά μετά από ένα σημείο σου ζητάει να το πληρώσεις. Ακριβώς. Οπότε εγώ θα το πληρώσω όλα αυτά τα 4 που είναι. Ωραία, τώρα πιστεύω είναι εντάξει. Είχαμε μία διακοπή ρεύματος, γι' αυτό κόπηκε και το ίντερνετ. Κάνουμε μία καινούργια σύνδεση. Λοιπόν. Παιδιά, ή αν είστε μέσα, συνεχίζουμε τις απαντήσεις, αν θέλετε. Ναι, δεν είναι κανείς τώρα μέσα. Ναι, πήγαμε. Αλλά εντάξει, ναι, εντάξει, άμα λογικό. Το δουν, ναι, λογικό. Λογικό. Έλα, ναι. Μετά είχαμε μία διακοπή ρεύματος. Είχαμε και ξαναεπιστρέψαμε πάλι. Ας γίνουν και 2 βίντεο, δεν μας πειράζει. Να πούμε και το χαίρετε του καλοκαιριού. Οπότε, παιδιά, να μην σας ταλαιπωρήσουμε άλλο. Γιατί δεν ξέρουμε τι συμβαίνει με το ρεύμα. Ευχαριστούμε ξανά όλους, από την αρχή μέχρι τώρα που έχουμε φτάσει. Ευχαριστούμε βασικά για τις εγγραφές, για όλη τη στήριξη, για τα πάντα όλα. Εμείς τώρα φεύγουμε καλοκαίρι, ξαναεπιστρέφουμε το χειμώνα, με νέον εξοπλισμό, νέες έρευνες. Ξαναλέω ξανά. Όσοι μπήκατε τώρα ή δεν το ακούσετε. Οι έρευνες του καλοκαιριού θα ανέβουν τον Οκτώβριο και μαζί με τις καινούργιες έρευνες. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλη την ομάδα εδώ πέρα. Παιδιά, πάρα πολύ. Θα τα πούμε το χειμώνα. Να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι, να προσέχετε και να μην μασάτε. Λοιπόν, γεια χαρά. Γεια σας. Γεια σε όλους. Γεια.